καρδιά πρέπει να οδηγεί σε πράξεις. 1967-1974, 7 χρόνια κράτησε Χούντα. Πολλοί νέοι δεν έκαναν αυτό που έπρεπε να κάνουν. Και αυτό κράτησε και πολλά χρόνια. Εσείς είστε νέοι. Όλοι μας είμαστε νέοι. Όταν το λέει η καρδιά μας. Αλλά μεταφράζεται σε πράξεις. Επειδή πάντα ζούμε σε δύσκολους καιρούς, στη δικιά μας νέα γενιά, τη δικιά σας νέα γενιά, μπορεί να ελπίζει ο τόπος. Αν όμως δεν κάνουμε πράξεις, τότε ας ακούσουμε λίγο τον αναγνωστάκη, έναν ποιητή, που το 1970 κατήγγειλε λίγο την αντίσταση που έμενε μόνο στα τραγούδια κάποια φορά. Ναι, τη συντόνωση του 1970. Το ποίημα ανήκει στη συλλογή «Ο Στόχος». Είναι γραμμένο κατά τη διάρκεια της δικτατορίας και εκφράζει την πίκρα του ποιητή για κάποιους νέους που η συμπεριφορά τους θυμίζει τους συντόνιους νέους του Καβάφη. Κανονικά δεν πρέπει να έχουμε παράπονο. Ακούστε το λίγο. Θα τελειώσουμε. Καλή και εγκάρδια συντροφιά σας. Ολονιάτα. Κορίτσια δροσερά, αρτιμελή αγόρια. Γεμάτα πάθος και έρωτα για τη ζωή και για τη δράση. Καλά. Με νόημα και ζουμί και τα τραγούδια σας. Τόσο μα τόσο ανθρώπινα. Συγκινημένα. Για τα παιδάκια που πεθαίνουν σε άλλη Ήπειρο. Για ήρωες που σκοτώθηκαν σε άλλα χρόνια. Για επαναστάτες μαύρους, πράσινους, κυτρινοκούς. Για τον καημό του εν γέννη πάσχοντος ανθρώπου. Ιδιαιτέρως σας τιμά τούτη συμμετοχή. Στην προβληματική και στους αγώνες του καιρού μας δίνεται ένα άμεσο παρόν και δραστικό. Κατόπιν τούτου, νομίζω δικαιούστε με το παραπάνω, 2, 3, να παίξετε, να ρωτηθείτε και να ξεσκάσετε, αδερφέ, μετά από τόση κούραση. Μας γέλασαν πρόωρος, Γιώργο, το κατάλαβες? Εγώ σαν ένας από τους δάσκαλους σας δεν θα ήθελα να το πω ποτέ αυτό. Ότι η νέα γενιά, εσείς δηλαδή, μας γέρασε πρόωρους. Ούτε το πιστεύω για σας, ούτε το εύχομαι. Πιστεύω να μείνετε πάντοτε νέοι και να τις στέγεστε. Που συμμετείχα στη χοροδία, γιατί χωρίς αυτά θα ήταν αδύνατη η εκτέλεση των τραγουδιών. Και δεύτερον, θα ήθελα να πω κάτι, βέβαια δεν είμαι τόσο μεγάλος στην ηλικία τους, κάποιοι άλλοι συνάδελφοι να μπορούσαν περισσότερο να πω κάτι πάνω σε αυτό, αλλά εγώ απλώς θέλω να κομίσω τη δικιά μας εμπειρία, της δικιάς μας γενιάς, κυρία Γιαννουκάκου, που θυμάμαι ότι όταν ξεκινάγανε αυτές οι εκδηλώσεις για την επέτειο του Πολυτεχνείου, θα θυμάστε και εσείς καλύτερα από μένα, ότι δεν μας αφήναν παιδιά να κάνουμε αυτό που κάνουμε εμείς σήμερα επίσημα. Μόνο αυτό θέλω να σας πω, να το ξέρετε, έτσι, να το ξέρετε ότι αυτή η γιορτή που κάνουμε σήμερα εμείς επίσημα, όταν ξεκινάγαμε δειλά-δειλά να την κάνουμε, συναντάγαμε δυσκολίες. Δεν μας αφήναν να την κάνουμε την εκδήλωση, γιατί χαρακτηριζόταν ενάντια στο καθεστώς, τέλος πάντων. Κάπως έτσι, Ναι, πώς, εντάξει. Αυτό ήθελα να πω. Τους συνάδελφους που έκαναν αυτή τη μικρή παρουσία. Και να πω ότι μέσα από τέτοιες δραστηριότητες πραγματικά δενόμαστε και μαθαίνουμε αρκετά πράγματα. Αρκεί να μην τις βλέπουμε σαν κοπάνα από το μάθημα.